Αυτή είναι η πιο αφράτη και αρωματική βασιλόπιτα που πρέπει να φτιάξεις στην παραμονή. Με μανταρίνι και αμύγδαλο. Αυτή τη συνταγή θα την κρατήσεις για πάντα. Ξεκινάς χτυπώντας το βούτυρο να μαλακώσει και να αφρατέψει. Προσθέτεις σε δόσεις τη ζάχαρη. Την ανακατεύεις και αυτή πολύ καλά να λιώσει και να ενωθεί με το βούτυρο. Έπειτα ρίχνεις τη μισή ποσότητα από τα αμύγδαλα. Τα ανακατεύεις και αυτά καλά. Συνεχίζεις με τα αυγά, τα ρίχνεις ένα-ένα και έπειτα συνεχίζεις στο επόμενο. Αρωματίζεις με ξύσμα λεμονιού, με ξύσμα μανταρινιού. Τα ενσωματώνεις και αυτά καλά στο μείγμα. Προσθέτεις και χυμό μανταρινιού. Έπειτα βάζεις τα υπόλοιπα αμύγδαλα. Το αλεύρι, το baking powder και λίγο αλάτι. Ανακατεύεις απαλά για τελευταία φορά, ίσα ίσα να ενσωματωθούν τα υλικά. Και ρίχνεις το μείγμα στη φόρμα, ισιώνεις την επιφάνεια και το βάζεις στο φούρνο, σε προθερμασμένο φούρνο, στους 180 βαθμούς Κελσίου στις αντιστάσεις για 50 με 60 λεπτά. Εν τω μεταξύ σε ένα κατσαρολάκι ρίχνεις το χυμό του μανταρίνιου, τη ζάχαρη, τα ανακατεύεις και τα αφήνεις για 5 λεπτά να βράσουν. Το βγάζεις από τη φωτιά και το αφήνεις να κρυώσει. Και όταν θα βγει η πίτα θα την αφήσεις 5 λεπτά να κρυώσει και έπειτα, όπως είναι ζεστή αυτή και κρύο το σιρόπι, θα το αλείψεις με ένα πινέλο. Για το γλάσο, στην άχνη ζάχαρη θα ρίξεις λίγο γάλα, το λιωμένο βούτυρο, τα ανακατεύεις πολύ καλά και λούζεις την πίτα σου με αυτό. Με μία σπάτουλα βοηθάς να καλυφθεί όλη η επιφάνεια της πίτας. Έπειτα διακοσμείς και η βασιλόπιτα είναι έτοιμη. Αν ξέχασες να βάλεις το φλουρί όπως εγώ, πριν το γλάσο, γυρίζεις ανάποδα την πίτα και το προσθέτεις. Η βασιλόπιτα του 2026 είναι φανταστική με το αμύγδαλο, με το άρωμα του μανταρινιού και από πάνω με το γλάσο, της δίνει μια έξτρα γλύκα, ταιριάζει πάρα πολύ ωραία και στη γεύση της. Ελπίζω να τη φτιάξετε, να την ευχαριστηθείτε με τους αγαπημένους σας, να έχετε φυσικά καλή χρονιά. Τη συνταγή αναλυτικά θα τη βρείτε στο pax.gr και από κάτω στο κουτί της περιγραφής σας έχω όλες τις λεπτομέρειες. Αν σας άρεσε η συνταγή, μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο, να μου αφήσετε από κάτω το σχολείο σας, μια καρδούλα, κάτι, ό,τι θέλετε για να καταλάβω αν σας άρεσε όντως η συνταγή. Αν δεν ακολουθείτε το Paxi, να το ακολουθείτε για να μην χάνετε καμία νέα συνταγή. Εμείς θα τα πούμε σε μια επόμενη. Μέχρι τότε να περνάτε καλά και να τρώτε καλύτερα.